Επέτειος της 25ης Μαρτίου λοιπόν σήμερα και όλοι οι Έλληνες τιμήσαμε την Επανάσταση του 21. Με μια βαθύτερη όμως ματιά στην ιστορία θα δει κανείς πως η Επανάσταση δεν ξεκίνησε στις 25 Μαρτίου. Στο ρεπορτάζ που ακολουθεί θα δείτε ποια γεγονότα προηγήθηκαν τις ημερομηνίες αυτής, αλλά και ποιος πραγματικά ήταν ο ρόλος της Εκκλησίας στον αγώνα για ανεξαρτησία. Τι ακριβώς έγινε στις 25 Μαρτίου του 1821? Το μόνο σίγουρο είναι πως τότε δεν ξεκίνησε η Επανάσταση. Ήδη από τις 24 Φεβρουαρίου ο Υψηλάντης είχε ξεκινήσει τον αγώνα για την ανεξαρτησία στη Μολδοβλαχία. Στις 16 Μαρτίου ο Νίκος Σολιώτης χτύπησε πρώτος τους Τούρκους στην Ελλάδα στο Αγρίδι, κοντά στην Ακάτα. Στις 17 αποφασίστηκε η εξέγερση στη Μάνη. Στις 21 στα Καλάβρητα και την Πάτρα, ενώ στις 23 εδραιώθηκε η Επανάσταση στην Καλαμάτα. Όλα αυτά πριν τις 25 Μαρτίου. Η επιλογή της 25ης Μαρτίου έγινε αφού ιδρύθηκε το ελληνικό κράτος το 1838, έτσι ώστε να συμπίπτει με την γιορτή του Ευαγγελισμού, δηλαδή με μια θρησκευτική εορτή. Μέχρι τότε η Επανάσταση του 21 είχε καθιερωθεί να γιορτάζεται την Πρωτοχρονιά, σε ανάμνηση της 1ης Γενάρη, που η πρώτη Εθνική Συνέλευση της Επιδαύρου κήρυξε επίσημα και πανελλαδικά την εθνική ανεξαρτησία της Ελλάδος, συντάσσοντας το πρώτο δημοκρατικό πολίτευμα και το πρώτο ελληνικό σύνταγμα. Είχε οριστεί από τη Φιλιππική Εταιρεία ήδη από τα τέλη του 1820 ως ημερομηνία έναρξης της Ελληνικής Επανάστασης, όχι όμως για να συμπέσει με τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, αλλά γιατί χρησιμοποιούσαν τις μεγάλες γιορτές για να μπορούν να στρενούνται. Πόσο αλήθεια βοήθησε η Ορθόδοξη Εκκλησία στην ανεξαρτησία? Στην Επανάσταση έπαιξαν ρόλο οι ιερωμένοι και είναι γνωστή η δράση τους. Η Εκκλησία, ωστόσο, ως επίσημος θεσμός, επειδή ήταν ένας θεσμός του Οθωμανικού κράτους, ήταν δύσκολο να παίξει ένα ρόλο και γι' αυτό το λόγο, άλλωστε, όπως είναι γνωστό, αφόρησε και το κίνημα του Υψηλάντη όταν ξεκίνησε. Η Εκκλησία υποστηρίζει πως η θέση της εκείνη την εποχή ήταν υπέρ της εθνεγερσίας και της ελευθερίας του ελληνικού λαού. Προτάσει μάλιστα τη δράση του παλαιών πατρών Γερμανού, που ήταν μέλος της Φιλικής Εταιρείας. Όπως και να έχει, την 25η Μαρτίου γιορτάζουμε την αποτείναξη του τουρκικού ζυγού. Και ας ξεκίνησε τουλάχιστον ένα μήνα νωρίτερα. Οι αμφισβητούμενες ιστορικές αλήθειες μαστίζουν και τη γειτονική μας Τουρκία. Μια νέα ταινία βασισμένη αποκλειστικά και μόνο στις τουρκικές θέσεις για τη γενοκτονία των Αρμενίων άρχισε να προβάλλεται στα τουρκικά σχολεία, προκαλώντας έντονες αντιδράσεις.